Δείτε τι γίνεται στη Λεωφόρο Λαυρίου αυτή την ώρα. Ο δρόμος είναι κλειστός. Ο Γιώργος Τσελίκας είναι εκεί και μας μεταδίδει την εικόνα σε απευθείας σύνδεση. Να σε ρωτήσω, Δημήτρη Καραστεφανή, γιατί σε βλέπω και εσένα στην αίθουσα ειδήσεων, τι συμβαίνει εκεί? Από τις 5:30 το πρωί, άγνωστοι, σύμφωνα με την αστυνομία, κάτοικοι που διαμαρτύρονται για την κατασκευή χιτά, έφτασαν στο σημείο, έβαλαν τσιμεντοκολόνες, όπως μου είπαν χαρακτηριστικά, έβαλαν βαρέλια και χώματα, μπάζα, προκειμένου να μην περάσει κανένα αυτοκίνητο. Βλέπουμε ότι ο οπερατέρ πηγαίνει στο σημείο που είναι τα μπάζα. Βλέπετε λοιπόν, έριξαν με φορτηγά μπάζα για να μην περάσουν ίσως καινούργια μηχανήματα, χωματουργικά μηχανήματα. Αυτό δεν το γνωρίζει κανείς. Για μισό λεπτό να πάμε στο Γιώργο τον Τζελίκα που μπορεί να μας μιλήσει τώρα. Γιώργο. Λοιπόν, καλημέρα από και καλή εβδομάδα. Είμαστε εμείς του Κουβαρά. Εδώ είναι περίπου 4 φορτηγά με μπάζα. Είναι κάθετα στο δρόμο, βαρέλια και λάστιχα. Άγνωστοι λοιπόν θα τοποθετήσαν 5:30 ώρα. Δεν περνάει τίποτα. 4 χιλιόμετρα είναι η απόσταση από εκεί. Η αστυνομία έχει κλείσει το δρόμο 4 χιλιόμετρα. Δεν περνάει προς Λαύριο. Μόνο ελεύθερο είναι η άλλη πλευρά του δρόμου που μπορούν να ανέβουν τα αυτοκίνητα. Τώρα αυτή την ώρα ο δρόμος είναι κλειστός και στις δύο λωρίδες. Παντού δεν κυκλοφορεί τίποτα. Πώς μπορεί κάποιος δηλαδή να φτάσει στο Λαύριο? Μπορεί να παρακάμψει από τους παράδρομους. Δίπλα, δεξιά και αριστερά έχει κάτι δρόμους υπαρχιακούς. Πάνω από τη γέφυρα, δεξιά-αριστερά κάτι υπαρχιακούς δρόμους. Είναι αυτοί που βλέπουμε τώρα, οι χωματόδρομοι. Μπράβο, αυτή δεξιά και αριστερά. Πάλι δεν γίνεται τίποτα ωστόσο. Όχι, τίποτα. Τυχαίνει να μην θέλει κανείς να πάει αυτή την ώρα στο Λαύριο δηλαδή, ή? Δεν μπορεί, όχι, δεν μπορεί. Πού να περάσει? Εδώ είναι τα μπάζα, είναι 1,5 μέτρο ύψος. Όπως βλέπετε, είναι 4 φορτηγά. Άρα δεν υπάρχει τρόπος για να πάμε στο Λαύριο τώρα, αν θέλουμε. Τώρα παρακαμπτήρια. Μπορεί να πας από αλλού. Από εδώ καθόλου. Δεν περνάει τίποτα. Είναι σε πάρα πολλά σημεία από οποία, αν μου επιτρέπεις, αυτό που βλέπουμε τώρα που μας δείχνει ο Γιώργος, γιατί δεν μπορούν να φτάσουν ούτε μοτοσικλέτες ούτε αυτοκίνητα, μόνο αν είναι αγροτικό, αν μπει σε κάποιο χωράφι. Το θέμα είναι ότι είναι από τις 5:15 κλειστός ο δρόμος. Θα παραμείνει για αρκετή ώρα μέχρι να βρεθούν φορτηγά και μπολντόζες, έτσι ώστε να σηκώσουν τα χώματα για να ανοίξει ο δρόμος. Δηλαδή, όλες αυτές οι χωματουργικές εργασίες, αν μου επιτρέπεις, γίνανε από αγνώστους, όπως μας λες, οι οποίοι έπιασαν στον ύπνο την αστυνομία. Σε μια περιοχή που τους τελευταίους μήνες έχει μεταφερθεί στο σύνολό της, θα έλεγε κανείς, η αστυνομική δύναμη. Ο δρόμος αυτός, συνεπόπη, για να πούμε, είναι από την Κακιά Θάλασσα και πηγαίνουμε προς τον Κουβαρά. Είναι ένας δρόμος περίπου 7 με 8 χιλιόμετρα και έχει κλείσει από την αστυνομία, γιατί είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Βέβαια δεν περνάει και τίποτα και ευτυχώς βλέπουμε ότι δεν. Βλέπουμε και ένα αυτοκίνητο που περνάει από τον παράδρομο. Ότι δεν υπάρχουν σπίτια. Σε κάποια άλλα σημεία βέβαια υπάρχουν σπίτια και από ό,τι φαίνεται οι πολίτες δεν θα μπορούν να βγουν ή να μετακινηθούν. Γιατί για να βγουν μπορούν βέβαια.